Και δεν μου λες, Θανάση, εσύ ως γιατρός τι ελπίδες μας δίνεις? Τι να πω. Ένα καρδιακό επεισόδιο δεν σηκώνει προβλέψεις. Όταν οι ασθένειες είναι προϊόντα του χρόνου, και όπως είπαμε, είναι και ο οργανισμός καταπονημένος από τις καταχρήσεις. Δεν θέλει και πολύ, Είναι σοβαρά. Λογεράς του θανάτου. Ποιος το είπε? Τίποτα, γιατρός το έλεγε του Ευάγγελου στο καφενείο. Χτες. Προχτές. Ξέρω εγώ πότε το είπε, μία από αυτές τις μέρες. Άρα Ελληνουλά. Σε τώρα, αλλά και πες μου. Τι είπε ο Ευάγγελος? Είσαι από το πήρε το αυτή μου. Άλλη δουλειά δεν είχα. Από τον Ανιαστό που θα ψοφήσει ο Καλογεράς. Λες και θα τον εκκληρονομήσω. Την είδατε? Μεταξύ ήρθε η κυρία. Αριστοκράτησα, Κάτσε να δούμε τι κουμάς είναι και τούτη. Αριστοκράτησα, στο 10. Στον κόλο θα την έχει την κορώνα. Ό,τι και να λέτε, αυτή είναι Έτσι, σιγά σιγά, σιγά σιγά. αλλιώτικη γυναίκα. Έλα, πιες το γάλος, τελείωνε. Δεν θέλω. Τι έγινε? Ο θείος δεν ήρθε για τα νίκια. Κάτω είναι μόνο ο οδηγός του. Τι συνέβη? Γεια χαρά. Τι έγινε με το θείο μου, είναι καλά? Θα πάρω ένα τηλέφωνο.
Έλα, Μαρόπη. Συνέβη κάτι. Είδε το Λάζαρο μόνο του και ανησύχησα. Τι έγινε ο καλογέρας, γιατί δεν φάνηκε? Λείπει ταξίδι. Μεθαύριο θα γυρίσει. Δάμα πίκα. Δες η καινούρια. Στη γειτονιά τριαντάφυλλο και μες στο σπίτι αγκάθι. Η δικιά μου η μύτη μυρίζεται από μέσα. Πού ξεφύτρωσε τούτη? Χαίρετε. Χαίρετε. Νίκος Βάλβης. Να ευχηθώ το καλώς ήρθατε. Α, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ ωραία η γειτονιά μας. Θα δείτε. Ναι, αλλά εγώ ήρθα εδώ μόνο για λίγο. Προσωρινός. Για όσο και αν μείνετε. Το 10 θα έχει να το λέει. Δικό σας είναι το μπακάλικο? Βεβαίως. Δηλαδή όλη η επιχείρηση την έχω μαζί με τον αδερφό μου. Ναι, ναι. Ό,τι χρειαστείτε στη διάθεσή σας. Καλοσύνη σας. Ευχαριστώ. Μαζέψτε το σάλια στο δρόμο. Για πού το βάλαμε? Δεν μπορώ άλλο μέσα. Βαρέθηκα. Πάω μια βόλτα μέχρι το λιμάνι. Τι βόλτα? Μαγείρεψες Μάρη στον άντρα σου? Τι θα φάεις, θα γυρίσεις από τη δουλειά? Εμένα. Πάω να του το πω. Εσένα? Αν άλλαξε η γνώμη σου, να μου το πεις, κυρά μου. Γιατί αλλάξαν οι καιροί και ήρθε η σειρά μου. Εδώ το παλικάρι. Μόλις άνοιξε σπίτι και ψάχνει μια δεύτερη δουλειά. Δουλευταράς και παλαδόρος πρώτος, Κίτσο, πειρατέμιος που σου έλεγα, ψάχνει για οδηγό. Για χαρά. Νιώπατος εσύ και θα ψοφάσει 2 δουλειές. Και με την γυναίκα πότε? Και όλο το βράδυ θα κάνω. Και καμιά στάλα ύπνο, ρε. Μην πες από τα ποδάρια σου. Από φορτηγά πώς θα πας? Μαγκιόρικα. Μόνο που θέλω κούρσες κοντινές. Το βράδυ θέλω να είμαι σπίτι. Όχι μωρέ, εδώ γύρω. Το πολύ μέχρι τη Θήβα. Άμα σχολάσεις, σε περιμένω να μιλήσουμε. Θα με χρειαγάσει τη δουλειά. Ο Βασίλης ξέρει, θα σου πει. Βασίλη, χαίρετε. Καλά λεφτά. Πώς από εδώ? Έτσι, βόλτα. Όλη μέρα στο σπίτι. Ο κ. θα γυρίσει αργά, μου τις βούριξε. Σοπα καλέ, μέχρι να συνηθίσεις είναι. Είχες μάθει κι αλλιώς. Δεν το λέω για κατηγορία. Αμπά, δεν βαριέσαι. Μιλώ πως θες. Εγώ δεν χαμπαριάζω. Φεύγω τώρα γιατί θα μου βάλει τις φωνές η κυρία Πόπη. Πάω να το παραδώσω στην Καστέλα. Έρχεσαι? Γιατί τι έχω να κάνω? Με το τραμ θα πας? Όχι, θα περπατήσω. Πώς είμαι? Θα σε κρατήσω λίγες μέρες. Δεν θα σηκωθείς από το κρεβάτι. Ευκαιρία να ξεκουραστείς.
Θα τα ξαναπούμε αύριο. Θα φύγω αύριο. Λέω να πεθάνω σπίτι μου. Δεν πεθαίνεις ακόμα. Πόσες είναι άραγε οι μέρες μου πάνω σε αυτό το πρόστιχο χώμα. Δεν ξέρω τι να σου απαντήσω. Είναι σημαντικό για μένα να γνωρίζω. Η απάντηση είναι κοινή για όλους μας. Άγνωστο. Αυτό είναι το χειρότερο. Το άγνωστο. Έπρεπε να ρυθμίσω κάποια θέματα ο βλάκας. Θα προλάβεις. Αν είσαι καλό παιδί τα Χριστούγεννα θα παίζεις πόκα και θα σε αφήσω να κερδίσεις. Είχα καλύτερα σχέδια για τα Χριστούγεννα. Και να μην ξέρω τίποτα. Έβαλε τις φωνές του Λάζαρο που ήρθε για τα νίκια. Δεν ήθελα να μάθεις τίποτα εσύ. Γιατρέ μου, σας παρακαλώ. Πώς είσαι? Αν δεν με είχε εκνευρίσει ο Λάζαρος θα ήμουν μια χαρά. Πώς του κατέβηκε να έρθει στο 10? Ήθελε, λέει, να με απαλλάξει από την έννοια. Άκουσον. Μη συγχύζεσαι. Αύριο μεθαύριο θα βγω. Θα ερχόμουν κανονικά όπως πάντα. Δεν χρειαζόταν να το μάθεις. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να σε ανησυχήσω. Πώς μπορούσα να μην το μάθω? Ηρέμησε. Συχαίνω με τις κλινικές. Πώς είναι έξω ο καιρός? Έπιασε κρύο. Ντύθηκες καλά? Ναι. Δώσ' μου το χέρι σου. Ζεστό είναι. Σε είδα στον ύπνο μου απόψε. Ήμασταν, λέει, σε ένα κέντρο. Πίναμε ουίσκι και χορεύαμε μάμπο. Άκου τώρα. Ξέρεις μάμπο? Όχι. Ούτε κι εγώ. Χορεύαμε μάμπο, λέει, μέχρι το πρωί. Και πίναμε ουίσκι και γλεντούσαμε. Όταν βγω από εδώ, θα πάμε να χορέψουμε. Μου το υπόσχεσαι? Εντάξει. Θα μάθουμε τα βήματα και έπειτα θα πάμε. Σώπασε τώρα. Δεν πρέπει να κουράζεσαι. Η καρδιά μου κάνει ό,τι της καπνίσει. 1 χρόνο τώρα. Δεν μου το είχες πει αυτό. Δεν ήθελα να περάσει το δικό της. Δεν θα περάσει. Όταν με πιάσε αυτός ο πόνος, φοβήθηκα μήπως δεν σε ξαναδώ. Μόνο αυτό σκεφτόμουν. Έκλαιγες? Όχι. Φοβήθηκα κι εγώ όμως. Δεν θέλω να φοβάσαι. Θα γίνω γρήγορα καλά. Για να σε βλέπω τα απογεύματα. Και να σε αγγίζω. Να παρηγορήσει, συναντηθήκαμε τόσο αργά. Δεν χορτάσαμε ακόμα. Όχι. Δεν χορτάσαμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου, Διαμαντή. Πώς και έτσι νωρίς σήμερα? Σε πουλήσαμε, τι να κάνουμε. Δεν πιάνεις ένα... Τι να πιω? Καμιά ρετσινούλα, τώρα που νετάρισες με τη δουλειά. Άντε φέρτη. Και όχι ορφανή, Διαμαντή. Αγαπητέ και αξιότιμε κύριε Χρήστο, μας παρακαλώ. Δεν είμαι μωρέ, δεν είμαι για να κάτσω. Με έχει πεθάνει σήμερα, με έχει πεθάνει. Πάω να μου βάλει λίγο ευκάλυπτο γυναίκα γιατί θα ψοφήσω όπως πάει. Η δουλειά καλά? Αχ, η δουλειά πιότερο από καλά κύριε Χρήστο. Άμα καλά η δουλειά, η άχνη καλά. Τέλος πάντων, είμαι που λες στην εφαρμογή μιας πρωτοποριακής πατέντας για την αύξηση της παραγωγής μου. Και έτσι και μου πετύχει.
Απογειωματάρι φρέσκο. Μοσκοβολάει κάνουλα. Τι κάνεις, κύριε Χρήστο? Ποτηράκι. Έβλεπες, μωρέ, έχω γίνει τούμπαν από το άσμα. Έτσι μου έρχεται να τα παρατήσω όλα και να πάω να χωθώ σε καμιά σπηλιά. Τι σπηλιά? Εγώ το λέω, ο γιατρός το λέει. Σπηλιά, άλλη σπηλιά. Σπηλιά, για το άσμα λέει σπηλιά. Μήπως σου βρίσκεται καμιά καλή σπηλιά εδώ κοντά? Τι μου λες τώρα, κύριε Χρήστο, αυτή είναι η πρόοδος? Επιστροφή πάλι στην εποχή των σπηλαίων. Εδώ κατακτήσαμε το διάστημα. Άκου σπηλιά. Γυναίκα. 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 Τι είναι, καλέ, τι φωνάζεις? Ξέπορτο πάλι. Μια φορά να γυρίσω και να σε βρω στο σπίτι. Δεν ήμουνα και στη Λόντρα να αλλάζω τον αγέρα μου, στην ταράτσα ανέβηκα. Λιάζω 2 χταπόδια, πήγα να δω με τα φάνης θήκες. Τι κάνεις εκεί? Πού τα ανακάτεψες? Άλλη δεν μπορείς. Πάω να φτύσω τα πλεμόνια μου, άντε κάνε κάτι. Στο διάλογο τον έχεις βάλει αυτό το μεθκάλι. Εδώ είναι. Τούτο εδώ. Να μη σε κόφτει. Α, γυναίκα. Πήγαινε να αλλάξει να ξαπλώσεις, αυτό σε μάρανε. Δεν είναι εδώ και κανένα σπουδαίο μυστικό χαρτί είναι, να. Πιάσε να δεις, χαρτί. Θα πεθάνω σήμερα, θα πεθάνω. Τι χαρτί? Μπελά που δεν είχαμε και μπελά βρήκαμε. Άμα Χριστιανέ μου να αλλάξει τη χαρτί, χαρτί. Συνταγές. Πες μου συνταγές να καταλάβω. Για να είναι στην κουζίνα τι θα ήταν. Άντε προστράβα. Του είχε έρθει το πλεμόνι στο στόμα. Η μύτη του έχει γίνει σαν το φουγάρο του πατρίς και η έννοια του το χαρτί. Αγί μου Σπυρίδο να τη τραβάω. Να είσαι καλέ και εσύ μπας και τον προλάβουμε. Γεια σας. Γεια. Βγήκε. Τι βγήκε? Πού να ξέρω. Πού πάει μια γυναίκα όταν ξεπορτίζει? Στον άντρα της. Δεν ανταμώσατε? Και να μην το κάνεις καλά δεν πειράζει. Έτσι να δω που βρίσκεσαι από μοδιστρική. Μη σου φαίνεται εύκολο το στρίφωμα. Θέλει τέχνη. Να σε δω από μέσα πως θα το κουμαντάρεις. Από το να το φέρεις στα ίσα σιγά το πράγμα. Δεν πιστεύω να είσαι παρθένα. Όχι, σε ρωτάω γιατί καταρχήν παρθένες δεν παίρνω στο μαγαζί μου. Θέλω κορίτσια που να τα έχουν 400, όχι αποχαυνομένες από άχρηστα ζουμιά. Τέλος πάντων, δεν επιμένω να μου απαντήσεις. Αν όμως είσαι κορίτσι, φρόντισε το ταχύτερο να ξεφορτωθείς σε αυτόν τον πελά. Δεν είμαι παρθένα εδώ και χρόνια και είμαι και παντρεμένη. Σου κάνω? Επιτέλους μια κανονική γυναίκα. Όχι σαν αυτά εδώ τα στερημένα. Έλα πάμε μέσα να το τελειώσεις, θα έρθει πελάτης σε λίγο. Εδώ είναι τα κορίτσια μου. Γεια σας. Θα σας αφήνω να τα πείτε και θα έρθω σε λίγο να δω το στρίφωμα. Πρόσεχε παιδί μου. Να τι σου λέγα. Δεν θα βρεθεί ένας χριστιανός να την τετιώσει, να βρει και αυτή την υγειά της, να βρω κι εγώ το λογαριασμό μου. Αλλά με τα μούτρα και το σουλούπι που έχει, όχι χριστιανός, ούτε μωαμεθανός δεν θα πάρει την απόφαση. Παρακαλώ. Φαίνεται πως σε συμπάθησε. Ξέρω τι σου λέω. Έλα κάτσε. Ρέλια στο διπλό και κόφτο. Όχι όλο. Από το διπλό, το από μέσα. Ξεκίνα και σε βοηθάμε και μέσα. Δεσποινής Μάρθα τη λένε. Στο πά. Ποια? Την νεοφερμένη του 10, ντε. Ρίκαμε. Την έχεις δει? Είναι μια μουσα. Όχι, και δεν με ενδιαφέρει να βλέπω καμία μουσίτσα που μετακομίζει στο 10. Δεν την έχεις δει, γι' αυτό μιλάς έτσι. Πώς κάνεις έτσι ρε μπακαλάκι για μια γυναίκα? Γυναίκα? Αλλά τι γυναίκα? Ιβόν Σανσόν, Γκρέτα Γκάρμπο. Και βάλε. Λυσμόνισε στην Grace Kelly. Αυτή δεν υπολογίζεται. Παντρεύτηκε τον πρίγκιπα Ρένιε. Ναι, γι' αυτό σου ξέφυγε. Μπορεί αυτή να μου ξέφυγε, αλλά τη Μάρθα δεν τη χάνω με τίποτα.
Όπα, να τη, πάνω στην ώρα. Κοίτα, κοίτα. Έλα παράτα, μας έχεις πάθει παροξισμό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Δεσποινής. Τι κάνετε, κύριε Νίκο? Ετοιμάσατε τη λίστα μου? Ναι, βεβαιότατα, όλα έτοιμα. Να κατέβω να τα πάρω? Μα τι λέτε, να κουβαλάτε εσείς ψώνια? Αποκλείεται, θα τα ανεβάσουμε εμείς. Ωραία, ευχαριστώ. Σας περιμένω. Σας περιμένω. Τα άκουσες, τι έχεις να πεις? Αυτή είναι η... Ναι, ντε. Τι ξέρεις για αυτήν, πότε τη γνώρισες? Δεν μπορώ τώρα. Πρέπει να πω την παραγγελία της, δεν άκουσες? Με περιμένει. Για μας και λαϊδούν τα πουλιά. Κρυμμένα στην αμύγδαλα. Καλό ρεγάλο πέφτει από τη μανταμίτσα. Αμέ, που και πού όντως το πάμε σπίτι. Η κυρία Πόπη λέει να μην καταδεχόμαστε, αλλά εκείνες δεν το έχουν καλό άμα δεν δώσουν μπαξίση. Φιλεύουνε κι άλλα. Κι άλλα. Σοκολατάκια, τζάνερο, υποβρύχιο. Αύριο σου χτυπάω να φύγουμε μαζί, Πάω να φάω γιατί μου έχει πάει το στομάχι στην πλάτη. Κάθομαι σπίτι όλη μέρα. Μόνο γυναίκες θα είμαστε. Εγώ κάνω κουμάντα εδώ. Παντρεύτηκα για να έχω τη γυναίκα στο σπίτι. Και όταν βγαίνει η γυναίκα μου από το σπίτι, με καίγω μαζί της. Και όπου πατάει το πόδι μου, πατάει και το πόδι της γυναίκας μου. Τότε παντρευόσουν ένα σκυλί! Τι περιμένεις? Πάρε 5 ώρες σκηνή και δέσε με. Μαριά! Τι Μαριά? Κανόνισες για δεύτερη δουλειά και θα μου έρχεσαι χαράματα. Κι εγώ, μια σπίθαμε κάμαρα να μου τρώει τα σπλάχνα όλη μέρα. Ωραία ζωή. 2 και σε 3 και σε 5 δουλειές, αμαλάκι. Για να μην σου λείψει τίποτα. Αλλά εσύ για δουλειά, ξέχνα το! Να σε πιάνουν στο στόμα σου ένας και ο άλλος! Παρά στα στόματα, μωρέ! Τόσες γυναίκες που δουλεύουνε τι πάθανε? Ασάπη! Ας τα κοδόνια και τράβα, τέλειωνε! Έχεις και εσύ τα ξέφια σου, θες να τα ακούσεις? Άντε τώρα μην αρχίσω. Δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις? Μίστε τι μου. Άντε σπίτι σου ρε! Δραγουμάνο θα σε βάλουμε στο διάλογο, ντε! Μάζεψε τα χούρι σου γιατί ξέρω κι εγώ να λέω για διόλους και τριόλους. Ήμαρτον κύριε. Άμα θες να μην δίνεις δικαιώματα, αμπαρώσου και φώνεσαι όσο θες. Ορίστε μας. Ευχαριστήθηκες? Έχουνε δεν έχουνε θα λένε. Ας πούνε ένα παραπάνω. Όχι, είναι υπερβολικό. Ναι, νομίζω ότι έχετε δίκιο. Αυτό είναι θαύμα. Ναι, πολύ πιο κομψό. Πόσο έχει? 350. Ακριβό. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Γεια σας. Γεια σας. Η Δεσποινής έφυγε. Και δεν το αγόρασε. Ήταν ακριβό. Θα το πάρω εγώ, πόσο κάνει? 350. 350.
Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Να είστε καλά. Πού ήσουν μέχρι τέτοια ώρα? Πρώτη φορά λείπεις τόσες ώρες. Πού ήσουν? Πήγαινα για ύπνο. Άσε με. Τι κάνει ο θείος? Όλα πάνε όπως τα ήθελες. Όπως τα παράγγειλες. Το φαΐ σε περιμένει, μπες και κάτσε. Τα σκέφτηκα όλα. Κι εγώ. Όπως τα θες θα γίνουνε. Δεν γουστάρω να μαλώνουμε. Εντάξει. Στο σπίτι. Στο σπίτι. Άμα γυρίσεις καμιά μέρα και δεις τους τοίχους κατεβασμένους, μη ρωτήσεις γιατί. Για τη δουλειά μιλάω. Εντάξει. Για κοίτα τον. Είδε την κόμισα και του κόπηκε η μιλιά. Σιγά μωρέ. Σαν να λέμε την έφαγε κατά κούτελα. Εντάξει μωρέ, και εσένα τι σε νοιάζει? Στο κάτω-κάτω εσύ και φάρεις άλλα πράγματα. Σε είδα προχθές που μου κόβες βολτούλες έξω από τη δοκή μου. Γιωργάκη, στρίφτο κι άσε τα πολλά λόγια. Ρε, ήρθε και ομόρφη η γειτονιά μας. Η καλύτερη του Περαία γίναμε. Παίχτε ένα για πάρτι της. Την αρχόντισσα παίξτε. Τα μάμ της πάει. Κουράστηκα για να σε αποκτήσω. Αρχόντισσα μου μάγισσα τρελή. Παρηγοριάζει τους αγρόνιους στη ζωή. Μιχαλάκι μου, πάω να κοιμηθώ. Μην ξενυχτήσεις πάλι. Καληνύχτα, μητέρα. Καληνύχτα. Αυτό είναι. Πώς δεν το είχα σκεφτεί.
Σου σφυρίζω, για να βγει σου σφυρίζω και εγώ μουρμουρίζω το δικό μας σκοπό. Δεν θα πας για δουλειά, Μιχαλάκη μου? Και αυτό δουλειά είναι, μητέρα. Ήταν να μην μου έρθει έμπνευση. Τώρα που μου ήρθε. Πες ότι αυτή είναι η κρέμα. Θα χυθεί. Και τι έγινε. Πολύ ωραίο κομμάτι, κύριε Μαρίνα. Πάνω από 2 οκάδες. Και εξοφλήσαμε για το Δεκέμβριο, έτσι. Μου χρωστάς και μια νεφραμιά, κύριε Πολύκαρπε. Γέμισα και με λάδι τα καντήλια στο εικονοστάσι. Ευλογημένο να είναι το όνομα του. Νεφραμιά, πότε το είπαμε? Το είπαμε, κύριε Πολύκαρπε. Καλά, καλά. Παίρνω το βράδυ, την ώρα που κλείνω, να δω αν έχει περισσέψει τίποτα. Γιορτές είναι, φεύγει το κρέας. Κύριε Μαρίνα! Ναι. Το κλειδί. Το ξέχασα. Απ' όλα έχω σήμερα κι όλα φρέσκοκομμένα και φρέσκα. Νιώπαντροι σκοτωθήκανε ψες, τους άκουσε και ο Πολύκαρπος. Τα μου έλεγε τώρα. Α, μάλιστα. Η γλώσσα του τον ασημάζεται. Άνθρωπος του Θεού κατά τα άλλα. Άκου να σου πω, κύριε Παντοφλού μου, ότι είναι. Εγώ που τον εσυγυρνάω, ξέρω. Άνθρωπος εξών από μένα στο γονάκι του δεν μπαίνει. Μοίρευε τη βλέπεις, καημένη μου κι εσύ. Και για να μην σου λείψει το παραπέταμα που σου δίνει για κρέας. Καλέ, άκου να σου πω. Το σπιτικό του στο Γραν. Η λάτρα που του κάνω, σιγά τα λάχνα. Άσε τα βιβλία. Μιλάμε για μεγάλη μόρφωση. Σαν που τις καταλαβαίνω να διαβάσω, να σου πω τι λένε. Τα ξεσκονάω, τα ξαναβάνω στη σειρά τους. Νοικοκύρης και θεοσεβούμενος. Τυχερή γυναίκα που θα τον επάρει. Τυχερή. Κλάφτηνε από τώρα. Που σιγά δηλαδή μην παντρευτεί ο Αγιορδίτης. Ότι παίρνει το ένα του χέρι, το δίνει στ' άλλο. Τσιγκούναρος από τους λίγους. Έχεις ακούσει εσύ ποτέ να μιλάει για γυναίκα? Τον ίδιον? Όχι. Άκουσα όμως πολλές μανάδες που λυσάνε να τον έδουνε γαμπρό για τις κόρες τους. Μήπως σου κακό πέφτει, κύριε Παντοφλού μου? Ο Πολύκαρπος, γαμπρός μου. Κάλλιο να φάω τα δικά μου κρέατα παρά τα δικά του. Άμπα, έφαγε ο κουλός κι εμείς ακόμα. Μπα, από τώρα. Ο ήλιος καντάρει. Έρχεσαι από το Γιάννη? Όχι, κυρία Μαρίνα μου, δεν του πήγα ακόμα το φαγάκι του. Θέλω να περάσω πρώτα από το Μιχάλη. Θέλω να πάρω να κάνω το σιμιγδαλένιο. Έχω να το πάω σε μια υποχρέωση. Πόσα αυγά θα πάρει, έχω καιρό να το φτιάξω. 4. Α, μπράβο. Πατίνα μου. Ευχαριστώ. Και κοίτα να προσέξεις το σιμιγδάλι. Γιατί? Εγώ προχτές που πήρα κάτι μαμούνια μέσα, να, με το συμπάθειο. Τι λες? Μια και το πας και πεσκές. Να μην τους πιάσει κανένα κόψιμο τους ανθρώπους. Και για πού το πεσκέσει, Κατίνα μου, με τα συγχωρήσεως κιόλας? Μεγάλο προξενιό για την Ανούλα μου. Αλήθεια? Μπράβο, καλέ. Ποιος είναι? Ένας λαδέμπορας από την Καλαμάτα. Η αδελφή του είναι φίλη της Κελαϊδής της Κεντίστρας. Από εκεί έρχομαι. Άντε με το καλό. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μακάρι να ταιριάξει. Ευχαριστώ. Φτούφτου σκόρδα. Αμήν. Με το καλό. Ευχαριστώ. Και στα δικά σου. Ευχαριστώ. Τάξε μου. Τι? Καλή, τι μούτρα είναι αυτά και σου έχω χαϊρλίδια. Σου στέλνει προξενιό η κύρα Κελαϊδή. Τι? Και ποιος είπε ότι εγώ θέλω προξενιά? Ανούλα μου, στο είπε και ο θειός σου. Ή θα παντρευτείς ή θα δουλέψεις. Και αφού μόνη σου δεν βρίσκεις, το κανόνισα εγώ. Μωρέως και η Μαρία η κοκότα τον κανόνισε το γαμπρό. Εσύ ήθελα να ξέρα τι κάνεις. Έχεις μούτρα και μιλάς εσύ που σε έχει τόσα χρόνια, Στεφάνο, ότι ο κουλός και σε συζητάει όλη η γειτονιά. Και μου το λες και θειό μου. Ντροπή σου να μιλάς έτσι. Εντάξει, συγγνώμη. Έλα ρε θεία. Άντε, πήγαινε τώρα να μου πάρεις λίγη κόλλα που ξέχασα. Να κολλάρω το πουκάμισο του Γιάννη. Άντε, πήγαινε και άσε τα πολλά λόγια. Άντε.
Νούλα, θα σε χάσουμε, Γιατί θα τη χάσουμε? Γαμπρός. Και μάλιστα από την Καλαμάτα, αλλά δεν μπορείς. Τι ακούω, Ανούλα? Πες τα και σε μας να χαρούμε. Τι να πω, τίποτα. Πώς τίποτα? Όχι και τίποτα. Πριν από λίγο μας τα πιτιά σου. Ας είναι τυχερό, μην το γλωσσοφάμε κιόλας, ακόμα δεν πρόκαμε. Ναι, κύριε Βάλβη, λίγη κόλλα θα μου βάλετε? Στις αρχικουτσομπόλες για το προξενιό. Τι είπα, καλέ, την αλήθεια είπα. Γιατί? Δεν θέλω άντρα με προξενιό. Γιατί? Έχεις βρει κανένα, ναι? Και αν έχεις βρει, γιατί δεν έρχεται να το γνωρίσουμε κι εμείς? Για λέγε. Όχι, δεν έχω βρει. Τότε. Τι θες να ράψεις? Μου ψηλώθηκε το στρώμα. Τι είναι αυτά? Για σένα είναι. Να πας να αγοράσεις κανένα κοκκινάδι για τα χείλια. Θα σου πάρω και ένα όμορφο φόρεμα, έτοιμο, όχι ραμμένο. Μετά τις γιορτές θα έρθει η αδελφή του να σε δει. Και τι είμαι για να με δει? Να σε γνωρίσει, βρε παιδάκι μου. Έλα. Έλα, Νούλα μου, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, μην πεις όχι. Μπορεί να το τυχερώσουν. Τώρα εγώ και στο φλιτζάνι, δεν στο είπα. Με τον καινούριο χρόνο θα έχουμε στεφάνι. Μπα. Και γιατί να το βάλω εγώ και να μην το βάλεις εσύ που το θες κιόλας? Μην ανησυχείς. Και θα έρθει και εμένα η ώρα μου. Τώρα είναι δικιά σου. Αλλά πρόσεχε, τα μάτια σου 14, Καταλαβαίνεις τι λέω? Εσένα, Νούλα μου, η πρίκα σου είναι η παρθενιά σου. Και είναι η νοικοκυροσύνη σου, δεν λέω, αλλά το άλλο είναι που μετράει. Έτσι, μπράβο, χαμογέλα. Θέλω να σε βλέπω χαρούμενη. Κοίτα, δεν βλέπουνε την ώρα. Καλέ, κρατηθείτε λίγο πια. Ντροπή. Εντάξει, είπαμε. Της κάνει και το χωροφύλακα. Έλα, πάμε. Τι πάμε, από εδώ είναι ο δρόμος μας. Γεια σου, Κίτσο. Δεν πιστεύω να μπήκε κανένας άντρας στο μαγαζί. Άντρας, ούτε για δείγμα. Έλα, Μαρία, μη λες ψέματα. Τι, μπήκε? Ποιος? Κοίτα τον, τσακμάκι, αμέσως να μάθει ποιος. Και εμείς οι λεύτερες τι θα γεννούμε? Καλά εσείς. Εμείς. Δεν είπαμε όχι άντρες. Ποιος μπήκε? Έλα εδώ. Πάμε. Ακόμα με αυτό το πράγμα, Μιχαλάκι μου. Νηστικός όλη μέρα. Δεν προλαβαίνω, μητέρα. Οχο. Από Δευτέρα. Έτσι είπε το θετικό. Αν δεν έπιανες τώρα δουλειά, θα σ' ανέβαζα πάνω στο φορτηγό και θα κάναμε μαζί κούρσες. Να καλά. Αν με έπαιρνες μια φορά,
Και μόλις αρχίζαν οι άλλοι τιμονιέρες να ρίχνουν κανένα καρφί για τη γυναίκα σου, να την πάλι Μαρία μέσα στο μπουντρούμι της. Σε μάθα τώρα. Τη Δευτέρα πάω Κόρινθο, 3 ωρίτσες πήγαινε έλα. Τα είπαμε, όχι μεγάλες κούρσες. Βέβαια, εκείνες έχουν τα φράγκα. Μεγάλες. Μου το είπε ξεκάθαρα. Αν θέλεις φράγκα, ξαμολύσου Σαλονίκη, Γιάννενα. Το σκέφτομαι. Την μπάλα. Δεν θα λείπω και συνέχεια. Αυτό έλειπε. Εσένα πως αφήνω μόνο μου, λες. Και μόνο που το σκέφτομαι. Τι φοβάσαι μόνη μου, Κίτσο. Τι. Μητέρα, τρέξτε! Τρέξτε, μητέρα! Τα καταφέραμε! Θαυμάστε, μητέρα, θαυμάστε! Μια φούγκα μηχανολογικών θορύβων με κρεμοειδή επιτεύγματα. Τα καταφέραμε, μητέρα, τα καταφέραμε! Τα καταφέραμε! Μπράβο! Δυο πράσινα μάτια με μπλε βλεφαρίδες με έχουνε κάνει τρελό. Καρδιά μου, να ξέρεις τα μάτια που είδες πως δεν θα σου βγουν σε καλό. Φοβάμαι ακόμα και να τους το πω κι ας έχουν το χρώμα το πράσινο πω. Δυο πράσινα μάτια με μπλε βλεφαρίδες με μάθανε πως να αγαπώ. Κοιμάται η πριγκίπισσα, μητέρα. Αυτή δεν έχει ανάγκη τις υπηρεσίες μας. Ευτυχώς που δεν είναι όλες σαν κι αυτήν. Θα πεινούσαμε. Το έργο μου ολοκληρώθηκε. Τώρα μπορώ να αφοσιωθώ σε αυτήν.